Νανούρισμα, ποίημα που έγραψα στις 9 Δεκεμβρίου του 1966. Κοιμήσου, αγγελούδι μου, κι η μοίρα σου σαν έρθει, ευχή σου δίνω να σου πει, αγάπη να γνωρίσεις. Αγάπη που να είναι πραγματική, ποτέ να μην τη χάσεις, είναι η καλύτερη ευχή, ποτέ μην το ξεχάσεις. Τα πλούτη δεν φέρνουν τη χαρά, η δόξα την ευτυχία, με την αγάπη μοναχά διώχνεις τη δυστυχία. Κι αν σε μοιράνει με τα δυο, αγάπη και υγεία, κοιμήσου σίγουρο παιδί μου, γιατί είσαι από τους διαλεκτούς.